στις οποίες αναφέρθηκα ότι ο πλανήτης έχει ανάγκη για μια νέα παγκόσμια υπερδύναμη πέραν της Αμερικής, πέραν της Ρωσίας. Και είμαι σίγουρος ότι πάρα πολλοί κόσμος πρέπει να αντέδρασε κάπως με έκπληξη. Μάλιστα 2-3 έφυγαν από το κανάλι όταν άκουσαν ότι πρότεινα, όπως και ο Κιτσίκης και όπως και πάρα πολλοί άλλοι έξυπνοι άνθρωποι, στρατιωτική, στρατηγική, οικονομική και πολιτική κυρίως συνεργασία με την Τουρκία και με άλλες βαλκανικές χώρες, καθώς επίσης και με άλλες χώρες της Μεσογείου. Είναι κάτι το οποίο μπορεί στην αρχή να εκπλήξει πάρα πολύ κόσμο, αλλά όσοι κάθονται και σκέφτονται με λογική και αναλύουν τα πράγματα στο μυαλό τους όπως εγώ, είμαι σίγουρος ότι μπορούν να καταλάβουν πολλά περισσότερα πίσω από αυτές τις δηλώσεις και ότι δεν πρόκειται απλά για απλές δηλώσεις τις οποίες τις κάνουμε έτσι απερίσκεπτα. Καθώς η Δύση, εξού και το όμορφο tag, όμορφος ο τίτλος που έβαλα στο εξώφυλλο, η Δύση στην παρούσα προκειμένη φάση είναι νεκρή. Δεν έχει καμία απόλυτο σχέση με τα αρχαία ελληνικά ιδανικά, δεν έχει σχέση πλέον ούτε και με τα ευρωπαϊκά ιδανικά. Έχει εκφυλιστεί σε πολύ μεγάλο βαθμό από τον διεθνή σιωνισμό. Η Ρωσία επίσης έχει αποτύχει να επερασπιστεί ασθενέστερες χώρες και να δείξει ότι έχει ένα διαφορετικό πρόσωπο από την Αμερική, εισέβαλε στην Ουκρανία. Και ως εκ τούτου ούτε και η Ρωσία εκπληρώνει τις προϋποθέσεις για να μπορέσει να αναδειχθεί στο παγκόσμιο στερέωμα μία υπερδύναμη η οποία θα εκπληρώσει όλα αυτά τα οποία θέλουμε εμείς οι άνθρωποι που είμαστε τουλάχιστον της δικαιοσύνης. Και τι είναι αυτό? Καταρχάς να υπάρχει ειρήνη και σταθερότητα όχι μόνο στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο αλλά και στην Ευρασιατική περιοχή, καθώς βλέπουμε ότι αυξάνονται συνεχώς οι εστίες του πολέμου. Και αυτό είναι κάτι το οποίο, όπως έχετε καταλάβει όλοι, έχει αρχίσει και ανησυχεί πάρα πολύ κόσμο και θα έλεγα όχι άδικα, καθώς είναι πάρα πολλοί οι άνθρωποι οι οποίοι πλέον με ρωτάνε και αναρωτιούνται αν θα γίνει πόλεμος, αν θα γίνει πόλεμος, πότε θα γίνει πόλεμος, θα γίνει πόλεμος. Νομίζω πως η Ελλάδα από τη στιγμή που παραμένει εκτός κάποιων προβληματικών περιοχών δεν νομίζω να έχει ιδιαίτερο πρόβλημα με αυτό το πράγμα και επίσης αν δεν χώσει ιδιαίτερα την μύτη της σε π.χ. ξένες χώρες. Επίσης να σας πω ότι θεωρώ πως η Ελλάδα είναι το βόρειο Ισραήλ, το έχω πει αυτό σε πάρα πολλές εκπομπές, οπότε από τη στιγμή που είμαστε και παραμένουμε το βόρειο Ισραήλ δεν πρόκειται κανείς απολύτως να μας πειράξει, έτσι. Ακούστε λίγο τώρα κάτι, για ποιο λόγο λέω ότι ο πλανήτης έχει ανάγκη για μια νέα παγκόσμια υπερδύναμη και επίσης για ποιο λόγο λέω ότι καταραίει μέχρι και η Γερμανία. Θα σας διαβάσω σε λιγάκι κάτι το οποίο είναι εντυπωσιακό και έχει σχέση με τα αδέρφια της ακτής, αναφέρομαι στη Σομαλία. Πριν όμως το κάνω αυτό, ακούστε μια απίστευτη πληροφορία, την οποία την πήρα από το VDR, το οποίο είναι ένα γερμανικό κανάλι και κάνει ντοκιμαντέρ σχετικά με τη Γερμανία. Τσετσένος. Ακούστε πάρα πολύ προσεκτικά αυτό που θα σας πω. Φυσικά όσοι έχετε συνδεθεί τώρα μπορείτε ελεύθερα να κάνετε like στο βίντεο αυτό και να κάνετε κοινοποίηση, να το δούνε περισσότεροι άνθρωποι, καθώς είναι πάρα πολύ σημαντικά αυτά που έχω σήμερα να σας μεταφέρω. Δεν θα τα ακούσετε στην τηλεόραση, επαναλαμβάνω, δεν θα τα ακούσετε στην τηλεόραση, δεν θα τα μάθετε στην Ελλάδα από κανένα άλλο κανάλι. Και αυτό διότι τυχαίνει να είμαι μοναδικός σε κάποια πράγματα, ειδικά ό,τι αφορά την σωστή και έγκαιρη ενημέρωση του κόσμου. Ακούστε. Τσετσένος, ο οποίος μπήκε λαθρέα στη Γερμανία. Το λέω ιδιαίτερα για τους φίλους οι οποίοι είσαστε στη Γερμανία. Γι' αυτό και έχω βάλει και τον τίτλο «Καταραίει μέχρι και η Γερμανία» και θα καταλάβετε όλοι για ποιο λόγο κάποιοι πολύ σοφοί Γερμανοί άνθρωποι έχουν αρχίσει πλέον και υποστηρίζουν ότι δεν πάει άλλο το πράγμα με την Γερμανία. Και αυτό που συμβαίνει εκεί μπορεί αργά ή γρήγορα να το δούμε να συμβαίνει και σε άλλες χώρες. Εσείς όμως που είστε στη Γερμανία θα πρέπει να κοινοποιήσετε αυτήν την εκπομπή σε δικούς σας ανθρώπους και φίλους, καθώς είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό αυτό που θα σας πω αυτή τη στιγμή. Έτοιμοι? Τσετσένος,
ο οποίος διέπραξε πάνω από 64 διαφορετικές εγκληματικές ενέργειες. 64 διαφορετικές εγκληματικές ενέργειες ως λάθρο στη Γερμανία. Έτσι. Προσπάθησε η κυβέρνηση της Γερμανίας να τον απελάσει, να τον στείλει πίσω στην Τσετσενία. Τι πιστεύετε ότι συνέβη με αυτόν τον Τσετσένο? Απελάθηκε τελικά ο Τσετσένος με τις 64 διαφορετικές εγκληματικές ενέργειες, μεταξύ των οποίων ήταν φυσικά κλοπές, μικροκλοπές, ληστείες, βιοπραγίες, συμπλοκές, διαρρήξεις σε σπίτια, σε καταστήματα, ουσίες από τις γνωστές ουσίες. Και όχι μόνο, συνεχόμενες παραβατικές συμπεριφορές. 64, θα επαναλάβω το νούμερο καθώς έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία. 64 διαφορετικές εγκληματικές ενέργειες. Επαναλαμβάνω ότι προσπάθησε η Ομοσπονδιακή Αστυνομία, προφανώς και η Γερμανία, έτσι, να διώξει αυτόν τον άνθρωπο, να τον αποβάλει, να τον στείλει πίσω, να τον στείλει στην Τσετσενία, και η Γεωργία το μάντεψε σωστά. Άμα λες προσπάθησαν, μάλλον δεν τα κατάφεραν, μου γράφει. Δεν τα κατάφεραν οι αρχές της Γερμανίας να τον στείλουν πίσω. Όσο και αν δεν το πιστεύετε, ο δικαστής έκρινε, να μας πούνε και για ποιους λόγους κιόλας, ότι αυτός ο άνθρωπος μπορούσε να παραμείνει νόμιμα σε γερμανικό έδαφος, άρα και ευρωπαϊκό έδαφος. Άρα, ανά πάσα στιγμή, να κάνει και καμιά βόλτα σε καμιά άλλη χώρα. Δεν νομίζω να νοιαστεί κάποιος ιδιαίτερα. Τώρα, αφήνω αυτή την πληροφορία για τη Γερμανία. Μη φύγετε, συνεχίστε να βλέπετε την εκπομπή μέχρι το τέλος, καθώς στην Γερμανία θα επιστρέψω πάρα πολλές φορές στη σημερινή εκπομπή. Έχω μαζέψει τρομερές πληροφορίες για τη Γερμανία. Θα επαναλάβω να κάνετε like και κοινοποίηση όσοι είστε ειδικά από την Γερμανία, καθώς η σημερινή εκπομπή αφορά παγκοσμίως τα γεγονότα που είναι σε εξέλιξη, αλλά πιο πολύ την Γερμανία, στην οποία, όπως είπα και πριν, θα επανέλθω σε λίγα λεπτά. Πάμε τώρα σε κάτι άλλο. Για ποιο λόγο λέμε ότι ο πλανήτης καταρρέει? Μεταφερόμαστε στην Σομαλία. Διαβάζω. Είμαι 42 ετών και έχω 9 παιδιά. Είμαι καπετάνιος σε πλοία που δραστηριοποιούνται στον κόλπο του Άντεν και στον Ινδικό ωκεανό. Μετά το Λύκειο θέλησα να πάω στο πανεπιστήμιο, αλλά δεν είχα τα λεφτά. Έγινα λοιπόν ψαράς στο ΕΙΛ, στο Πούντλαντ, όπως ο πατέρας μου, παρότι το όνειρό μου ήταν να δουλέψω για κάποια εταιρεία. Αυτό το όνειρο δεν μπόρεσε ποτέ να γίνει πραγματικότητα, γιατί η Σομαλική κυβέρνηση διαλύθηκε το 1991 και επικράτησε αστάθεια στη χώρα. Έχει πολύ μεγάλη σημασία να ακούσετε την δήλωση αυτού του ανθρώπου. Στη θάλασσα ερχόμασταν συχνά αντιμέτωποι με τα ξένα αλλιευτικά. Ξένα αλλιευτικά λοιπόν πηγαίνουν στην θάλασσα της Σομαλίας και κατακλέβουν τα ψάρια τα οποία δικαιωματικά ανήκουν στους Σομαλούς ψαράδες. Έχει όμως και συνέχεια. Κάποια δεν διέθεταν καν άδεια ψαρέματος, ενώ άλλα είχαν πάρει από τις αρχές, τις διεφθαρμένες προφανώς, του Πούντλαντ και μας απαγόρευαν να ψαρεύουμε. Απαγόρευαν δηλαδή στους ίδιους, για ποιο λόγο τα λέω όλα αυτά? Για την παγκόσμια αδικία, για την οποία παγκόσμια αδικία δεν υπάρχει κανένα απολύτως δικαιοπρακτικό σύστημα το οποίο να επιτρέψει σε ανθρώπους να βρουν το δίκαιό τους. Αυτό είναι απίστευτο, έτσι δεν υπάρχει. Συνεχίζω όμως. Κατέστρεφαν τα πλοία μας και μας ανάγκαζαν να φύγουμε για να μην κινδυνεύσει η ζωή μας. Τα παράνομα δηλαδή αλλιευτικά, τα οποία πήγαιναν στη Σομαλία, όχι μόνο απαγόρευαν τους Σομαλούς ψαράδες να ψαρέψουν στα δικά τους ύδατα, τους κατέστρεφαν μέχρι και τα πλοία τους. Άρχισα να επιτίθεμαι σε αυτά τα αλλιευτικά το 98. Δεν έχω περάσει από στρατιωτική εκπαίδευση, αλλά δεν φοβόμουν. Στην πρώτη μας ομηρία πήραμε λίτρα $300.000. Μπράβο παιδιά. Με αυτά τα λεφτά αγοράσαμε ΑΚ-47
και εξολέμβιους. Δεν ξέρω πόσα πλοία έχω εχμαλωτήσει από τότε. Σίγουρα καμιά 60 πλοία. 60. Κάνουμε επιθέσεις κυρίως σε ευρωπαϊκά πλοία γιατί παίρνουμε πιο πολλά λίτρα. Είμαστε φιλικοί με τους ομήρους. Ακούστε λίγο τώρα θα πει. Ακούστε λίγο τώρα τι θα πει. Για να καταλάβετε. Είμαστε φιλικοί με τους ομήρους. Τους λέμε πως θέλουμε μόνο τα λεφτά, πως δεν θέλουμε να τους σκοτώσουμε. Καμιά φορά τρώμε ψάρι, ρύζι και μακαρόνια μαζί τους. Φοβερή. Όταν μας φέρουν τα λεφτά στο πλοίο μας, μετράμε τα δολάρια και αφήνουμε ελεύθερους τους ομήρους. Μετά οι φίλοι μας έρχονται να μας υποδεχθούν στο Αίλ και πηγαίνουμε όλοι μαζί στον Καρό με τα Land Cruiser. Εκεί μοιραζόμαστε τα λεφτά από τα λίτρα. Η κοινότητα μας πιστεύει πως είμαστε πειρατές και πως κερδίζουμε λεφτά παράνομα. Αλλά εμείς, τονίζει το εμείς, θεωρούμε τους εαυτούς μας ήρωες που ξέφυγαν από τη φτώχεια. Η πειρατεία για εμάς δεν είναι εγκληματική πράξη, υποστηρίζει ο ίδιος, αλλά ένας φόρος, μια δουλεία ιδιώδου. Επαναλαμβάνω, μια δουλεία διόδου, γιατί δεν έχουμε καμία κεντρική κυβέρνηση σε θέση να ελέγξει τη θάλασσά μας. Απίστευτες δηλώσεις. Αυτό είναι απόσπασμα από συνέντευξη ενός ανώνυμου Σομαλού πειρατή στην εφημερίδα του Guardian το 2009. What? Λοιπόν, αυτά που συμβαίνουν στη Σομαλία, τα έχετε ακούσει ποτέ από τον Πούτιν? Τα έχετε ακούσει ποτέ από τον Κούλι? Τα έχετε ακούσει ποτέ από τον Τραμπ? Όχι. Αυτά λοιπόν που αναφέρονται στο βιβλίο αυτό, Αδέρφια της Ακτής, τα οποία επαναλαμβάνω, μόλις το τελειώσω και μόλις έχω κρατήσει, έχω βασικά, δείτε λίγο πόσες σημειώσεις έχω κάνει, δεν υπάρχει έτσι, είναι όλο το βιβλίο, έχει τρομερές πληροφορίες σχετικά με το τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή τώρα στη Σομαλία και όλα αυτά θα απορείτε για ποιο λόγο τα λέω. Για ποιο λόγο ρε θετική κάθεσαι και μας λες για τη Σομαλία? Γιατί οτιδήποτε συμβαίνει στη Σομαλία, στην Ιεμένη, στην Παλαιστίνη και οπουδήποτε αλλού πάνω σε αυτόν τον τρελό πλανήτη μπορεί φυσικά να γίνει και στην Ελλάδα κάποια στιγμή. Είδαμε ότι έγινε στην Παλαιστίνη, είδαμε ότι έγινε στο Λίβανο, στη Συρία, στο Ιράκ. Έτσι, όλες χώρες οι οποίες περιβάλλουν φυσικά τη λεκάνη της Μεσογείου και θα μπορούσαν κάλλιστα όλα αυτά να συμβαίνουν και εδώ. Αλλά δεν μπορούν στην Ελλάδα να συμβούν αυτά τα πράγματα, καθώς στην Ελλάδα, επαναλαμβάνω, είμαστε το Βόρειο Ισραήλ, είμαστε προτεκτοράτο της Αμερικής, μπορούμε να χαρακτηριστούμε μαζί με το Ισραήλ 53η, 54η, 55η κάλλιστα πολιτεία. Δεν μας πειράζει, δεν μας αγγίζει κανείς από τη στιγμή που παίζουμε έξυπνα το πολιτικό παιχνίδι. Τώρα, άνω τελεία. Τι πιστεύετε? Πρέπει να παίζουμε έξυπνα το πολιτικό παιχνίδι, ναι ή όχι? Εγώ θα απαντήσω πως ναι. Είτε μας αρέσει είτε όχι. Είναι θέμα επιβίωσης, είναι θέμα αντοχής, είναι θέμα αυτάρκειας. Πρέπει, δυστυχώς, να παίξουμε αυτό το παγκόσμιο πολιτικό παιχνίδι. Είτε μας αρέσει είτε όχι, είμαστε σύμμαχοι του Ισραήλ. Είμαστε ουσιαστικά το δεύτερο Ισραήλ. Είμαστε η επέκταση, δηλαδή ο βραχίωνας του Ισραήλ. Ναι. Έτσι. Τώρα, έκανα στην αρχή μία ανοίξη και είχα πει ότι θα το αναλύσουμε αυτό σε επόμενη εκπομπή, σήμερα δηλαδή, ότι ο πλανήτης έχει ανάγκη για μία νέα παγκόσμια υπερδύναμη. Και φυσικά χθες το πρωί νομίζω είχα ξεκινήσει να σας μιλάω για μία ενδεχόμενη βαλκανική ή μεσογειακή υπερδύναμη η οποία θα μπορούσε να αντισταθμίσει από την μία την απίστευτη ιμπεριαλιστική επιθετικότητα που έχουν οι Αμερικάνοι και από την άλλη την απίστευτη, θα την πω, ρωσολαγνία που εμφανίζουν οι Ρώσοι. Όλα καλά, όλα ωραία, να αγαπάς τη χώρα σου, να αγαπάς την πατρίδα σου, αλλά τώρα πιστεύεις ότι εσύ είσαι πάνω από όλους και όλα και ότι μόνο η χώρα σου μετράει, μπορεί ανά πάσα στιγμή, σε λίγα δευτερόλεπτα βασικά, από γνήσιο πατριώτη εθνικιστή να σε μετατρέψει σε πλήρη ρατσιστή σοβινιστή με πάρα πολλές οδυνηρές συνέπειες, τις οποίες δεν θα ήθελα να παριθμίσω σήμερα, καθώς τα έχω πει σε άλλα μου επεισόδια, αλλά αυτό το οποίο
θα ήθελα να αναφέρω λιγάκι είναι πως αν υπήρχε αυτή η παγκόσμια σταθεροποιητική δύναμη, θα την έλεγα μάλιστα και αλληλεγγύης, χωρών της Βαλκανικής Χερσονήσου και της Μεσογείου, που πρότειναν να υπάρχει μια τεράστια αμυντική συμμαχία. Προσέξτε λίγο αυτόν τον όρο. Αμυντική συμμαχία ανάμεσα σε χώρες όπως η Αλβανία, η Βουλγαρία, η Τουρκία, η Ελλάδα, η Αίγυπτος, ο Λίβανος, η Ιορδανία, όλες οι χώρες οι οποίες βρίσκονται γύρω-γύρω από την λεκάνη της Μεσογείου. Επαναλαμβάνω αυτό που έλεγα και χθες, ότι οι χώρες οι οποίες μας περιβάλλουν δεν θα πρέπει να είναι εχθροί μας, αλλά σύμμαχοί μας. Αυτό το οποίο ήταν πάντοτε πρόβλημα με τους Έλληνες και τους γύρω λαούς ήταν τι? Ότι μια ζωή είχαμε πόλεμο, μια ζωή είχαμε προβλήματα, μια ζωή δεν καταφέραμε ποτέ να κάνουμε μια ουσιαστική στρατηγική συμμαχία. Και αυτό ήταν κάτι το οποίο πάντοτε μας κατέστρεφε. Από την άλλη, αν γύριζε τούμπα αυτό το σενάριο, το οποίο οι Αμερικανοί φυσικά και οι Ρώσοι το προωθούν, ότι οι Έλληνες και οι Τούρκοι, οι Έλληνες και οι Αλβανοί, οι Τούρκοι και οι Αλβανοί αν θέλετε, έτσι, οι Τούρκοι και οι Κούρδοι, οι Τούρκοι και οι Σύριοι, οι Κούρδοι και οι Σύριοι, όλοι αυτοί οι λαοί ότι πρέπει να είναι μονίμως σε πόλεμο μεταξύ τους, το Ιράν φυσικά, ο Λίβανος, χώρες οι οποίες είναι παραδοσιακά πανίσχυρες. Αυτές όλες οι χώρες, αν έμπαιναν σε ένα μεσογειακό, και θα το έλεγα μεσογειακό και ευρασιατικό έτσι, άνοιγμα, ένα τόξο ας πούμε, δεν θα μπορούσε καμία δύναμη πάνω στον πλανήτη, καμία δύναμη πάνω στον πλανήτη να τολμήσει να κουνήσει ρούπι, να το κουνήσει ρούπι. Καμία. Όταν λέω καμία εννοώ καμία. Σκεφτείτε μία ενδιάμεση περιοχή όπως είναι αυτή τόσο σημαντική. Έχω αναφέρει σε άλλες με εκπομπές ότι η Ελλάδα και η Τουρκία είναι ίσως από τα σημαντικότερα, όχι τα σημαντικότερα, από τα σημαντικότερα, για μένα ίσως τα σημαντικότερα σημεία πάνω στον πλανήτη. Το έχω αναφέρει σε άλλες με εκπομπές, έτσι, ότι υπάρχουν οι Δελφοί στην Ελλάδα, υπάρχει το Göbekli Tepe το οποίο είναι στην Τουρκία. Πάρα πολλοί κόσμος δεν έχει εντρυφήσει ούτε στις ενέργειες, ούτε στις γεωενέργειες, ούτε στο τι ακριβώς συμβαίνει σε αυτούς τους ενεργειακούς κόμβους. Δείτε όμως ότι όλοι οι αρχαίοι πολιτισμοί έχτιζαν μεγαλειθικά μνημεία σε αυτούς ακριβώς τους ενεργειακούς κόμβους και θα καταλάβετε όλοι πόσο σημαντική ενεργειακή κόμβη είναι. Άρα συμπεραίνουμε πως όσο θα υπάρχει πόλεμος από τα πανάρχαια χρόνια ακόμα μέχρι και σήμερα ανάμεσα, δεν θα πω στην Ελλάδα και την Τουρκία, προσέξτε, γιατί ακόμα και τώρα έχουμε έναν αόρατο πόλεμο. Γι' αυτό και οι Αμερικανοί έκαναν κάτι το οποίο ήταν πάρα πολύ έξυπνο και θέλω σχόλιο και γι' αυτό. Έβαλαν την Τουρκία την μόνη μη χριστιανική χώρα στο ΝΑΤΟ. Είχα πάντα μια απορία και έλεγα γιατί, πώς είναι δυνατόν να μπήκε στο ΝΑΤΟ η μόνη μία μη μουσουλμανική χώρα? Πώς γίνεται αυτό το πράγμα? Πώς γίνεται? Γιατί? Υπάρχει εξήγηση. Σας το έχω πει πάρα πολλές φορές, έτσι. Η Τουρκία είναι ένας κόμβος. Μην ακούτε τη λέξη Τουρκία, φανταστείτε τον γεωγραφικό της χώρο. Προφανώς και οι Αμερικάνοι δεν νοιάζονται, ή οι Ρώσοι, για την Τουρκία σαν Τουρκία περσέ, αυτό που λέμε, ή οι Ευρωπαίοι, τον χώρο. Ο χώρος, ο ζωτικός αυτός χώρος, όπως και ο ελληνικός, είναι πάρα πολύ σημαντικό να μην ενωθεί. Εντάξει. Το έχουμε, παιδιά. Το έχουμε, κυρίες και κύριοι. Το έχουμε. Σε περίπτωση, γιατί ήδη από τα χρόνια της Τρίας και από πιο πριν και αργότερα και με τους Ίωνες και μετέπειτα με το Βυζάντιο και μετέπειτα με τους Οθωμανούς και με τους Ιταλούς και με τους πολέμους του Μηθριδάτη, πάντοτε αυτή η περιοχή είναι σε αναβρασμό. Πάντοτε. Προσέξτε λίγο την ρίζα του προβλήματος. Πάντοτε. Πάντοτε. Εάν προσπαθήσετε και σκεφτείτε γεωπολιτικά
και γεωγραφικά, χωρίς τους ηλίθιους όρους που μας έχουν φυτεύσει μέσα στο μυαλό μας, τον χώρο που πιάνει το σημερινό Κουρδιστάν και τη Συρία, το Ιράν, την σημερινή Τουρκία και τη σημερινή Ελλάδα και τα λοιπά Βαλκάνια, τα οποία δεν είναι ευρωπαϊκά, είτε δηλαδή για μένα τουλάχιστον Ρουμανία, Βουλγαρία, Σερβία, Αλβανία, τα Σκόπια ό,τι θέλουν να κάνουν, λοιπόν δεν μας νοιάζουν, Μαυροβούνιο μέσα, εννοείται και η Βοσνία, έρχεται κάτι καταπληκτικό, το οποίο πάρα πολλοί μελετητές, όπως π.χ. ο Κιτσίκης, τον οποίον προσωπικά εγώ θαυμάζω, έχουν εντάξει και έχουν χαρακτηρίσει ως την λεγόμενη ενδιάμεση περιοχή του πλανήτη. Για λόγους ήθους και χαρακτήρα θα έβαζα μέσα εγώ προσωπικά, έτσι, και το Αφγανιστάν. Και πάρα πολλοί οι οποίοι δεν με ξέρουν και δεν έχουν δει τα προηγούμενα μου βίντεο θα κάνουν τώρα σίγουρα τι λέει αυτός, Ταλιμπάν. Λοιπόν, καμία σχέση. Καμία σχέση. Αν όλη αυτή η ενδιάμεση περιοχή, η οποία όπως καταλαβαίνετε λίγο πολύ είχε κατακτηθεί από τον Μέγα Αλέξανδρο. Και είχε ενοποιηθεί αυτή η περιοχή από τον Μέγα Αλέξανδρο. Πολλοί άνθρωποι όταν τα λέω αυτά με περνάνε για ηλίθιο. Ηλίθιο, χαζό. Είναι δυνατόν οι Έλληνες με τους Ιρανούς και τους Τούρκους να ενωθούν? Τι είναι αυτά που λες? Αυτά δεν γίνονται πουθενά. Μέχρι το Αφγανιστάν. Κάτσε λίγο, περίμενε. Κάποιος το κατάφερε πριν από σένα. Αυτός ήταν ηλίθιος και χαζός και βλάκας, όπως θα με πεις σε μένα? Όχι. Για ποιον αναφέρομαι? Για τον Μέγα Αλέξανδρο. Μπράβο. Για τον οποίο αύριο το βράδυ, παρένθεση, έχουμε αφιέρωμα για το χιτόνιό του. Κάνε εγγραφή στο κανάλι και παρακολούθα την εκπομπή αύριο το βράδυ στις 10 και 15. Παρένθεση αυτό. Λοιπόν, πάμε πάλι να καταλάβουμε αυτό το σκεπτικό του Κιτσίκη και φυσικά το οποίο είναι και δικό μου, καθώς πριν διαβάσω τον Κιτσίκη το είχα ούτως ή άλλως εγώ στο μυαλό μου. Πριν δηλαδή μου μπουν για τα καλά αυτά που έλεγε στα άρθρα του Κιτσίκης, είναι δυνατόν αυτός ο ενδιάμεσος ο χώρος να είναι τόσο σημαντικός? Και όμως είναι. Και όμως είναι. Ειδικά στη σημερινή εποχή που υπάρχει ο κίνδυνος, γιατί είναι κίνδυνος, της υπερεξουσίας και υπερτεχνολογίας της Κίνας. Το ίδιο ισχύει και για την Ινδία. Μην τη βλέπετε που είναι ησυχή, είναι περιορισμένη ανάμεσα στην Ρωσία, το Πακιστάν και την Κίνα. Αν μπορούσε να ελιχτεί, θα έκανε κινήσεις και αυτή η χώρα. Εντάξει, λοιπόν, Ινδία. Από πάνω ακριβώς είναι οι Ρώσοι, οι οποίοι έχουν δείξει και αποδείξει πάρα πολλές φορές ότι μπορούν να έχουν ιμπεριαλιστικές ικανότητες. Και τη Μολδαβία την έχουν στο μάτι και τη Γεωργία την έχουν στο μάτι. Το βλέπετε τώρα τελευταία τι συμβαίνει. Πολύ ωραία. Την Ουκρανία τη διχοτόμησαν, την πήρανε σχεδόν μισή. Πήραν και την Κριμαία, έχουν βγει ολόκληροι στην Μαύρη Θάλασσα. Οι Αμερικάνοι, αυτό που σας διάβασα πριν για τα αδέρφια της ακτής στη Σομαλία, Αμερικάνοι, Ιταλοί, Γάλλοι, όλοι αυτοί οι λαοί με τον τρόπο τους βλάπτουν ξένες χώρες. Όλοι αυτοί οι λαοί τους οποίους σας αναφέρω τώρα βλάπτουν συνεχώς ξένες χώρες. Και εδώ είναι που θα ήθελα να πω κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Έτσι. Για μένα σημαντικό. Αν υπήρχε ένας σύνδεσμος, ας τον πούμε έτσι, ένας σύνδεσμος ο οποίος θα είχε ένα σύμφωνο αμυντικό που θα περιλάμβανε τις χώρες που ανέφερα πριν, μέχρι την Ιεμένη κάτω. Μέχρι την Ιεμένη, γιατί μέχρι την Ιεμένη? Γιατί οι από πάνω τους, οι Σαουδάραβες, αν και Σιμ στην καταγωγή, Σιμίτες, δεν είναι σύμμαχοι των λοιπόν Αράβων, αλλά είναι σύμμαχοι της Αμερικής και της Αγγλίας. Το έχουν αποδείξει σε πάρα πολλές περιπτώσεις.
Ουσιαστικά λοιπόν αυτό που συμβαίνει, και φαντάζομαι λίγο πολύ το έχετε καταλάβει όλοι, θα έπρεπε οι αδύναμες χώρες και οι μέτρια δυνατές χώρες, π.χ. το Ιράν για μένα θεωρείται μέτρια προς ισχυρή χώρα. Έτσι, στρατιωτικά τι λες ισχυρή. Λοιπόν, θα έπρεπε να έχουν λοιπόν έναν σύνδεσμο ο οποίος επιτακτικά θα ενισχύει αυτό που λέμε τα αμυντικά πρωτόκολλα. Ωραία. Ανεξάρτητα από το τι θρησκεία υπάρχει σε αυτήν τη χώρα. Όλο αυτό θα συνέβαινε και θα είχε συμβεί σε μεγάλο βαθμό αν είχαν αφήσει τα Αμερικανάκια, τον Καντάφη, τον Σαντάμ και άλλους Αφρικανούς ηγέτες και ηγέτες της Ασίας να δράσουν. Δέλτα, να δράσουν. Έλαντε όμως που όταν ξεκίνησε ο Καντάφη ήδη αρχές το 95 με 2000 να κάνει κάποιες πολύ παράξενες δηλώσεις, άρχισαν να εμφανίζονται ήδη τα πρώτα ανησυχητικά μηνύματα και στη συνέχεια φυσικά είδαμε ότι το 2001 είχαμε το συμβάν με τους δίδυμους πύργους. Μάλιστα. Και τι είχαμε λίγο καιρό μετά? 10 χρόνια μετά είχαμε και τη Συρία. Είχαμε το Ιράκ, είχαμε τη Συρία, είχαμε το Αφγανιστάν. Αυτό που μου είχε προκαλέσει τότε πολύ μεγάλη εντύπωση και το έχω καλύψει σε ένα μου βίντεο, είναι κάτι το οποίο δεν θα το ακούσετε πουθενά, αλλά θα σας το πω εγώ και εσείς κάντε απλά like και κοινοποίηση για να μπορέσουν να το δουν κι άλλοι άνθρωποι αυτό το βίντεο. Ακούστε. 13, το έχω νομίζω ξαναπεί σε άλλη μου κουμπί, 13 από τους 15 υποτιθέμενους hijackers σημαίνει αυτοί οι οποίοι μπαίνουν στο αεροπλάνο και το κλέβουν, έτσι, και το χρησιμοποιούν για τους δικούς τους σκοπούς. 13, προσέξτε λίγο το 13 από τους 15 της περίφημης ομάδας Al-Qaeda, το υπόλοιπο δεν το λέω γιατί ο αλγόριθμος θα αρχίσει να μου πηγαίνει το βίντεο πάλι πίσω, γιατί αναφέρομαι σε ομάδες που προκαλούν τρόμο. Το έχουμε? Sorry, δεν μπορώ να το πω ποιο είναι. Λοιπόν, 13 από αυτούς τους 15 που συμμετείχαν σε αυτά που έγιναν τις 11 Σεπτεμβρίου του 2001 ήταν από τη Σαουδική Αραβία. Θα τους πούμε και αεροπειρατές. Αγαπητέ μου Φάνη, τέλεια, παίρνω το σχόλιο σου. Αεροπειρατές. Λοιπόν, και το καρφιτσόν το σχολείο σου. 13 από τους 15 αεροπειρατές, και είναι κάτι το οποίο χαίρομαι που θα το ακούσουν τώρα 200 άτομα που είναι μέσα συνδεδεμένα και που δεν πρόκειται να το ακούσετε αυτό πουθενά άλλου, ήταν από τη Σαουδική Αραβία. Επαναλαμβάνω, 13 από τους 15 αεροπειρατές της 11 Σεπτεμβρίου είχαν καταγωγή από την Σαουδική Αραβία. Η ερώτησή μου είναι η εξής. Καλησπέρα Όλγα. Γιατί επιτέθηκαν οι Αμερικανοί στο Αφγανιστάν και όχι στη Σαουδική Αραβία? Ερώτηση για πολύ δύσκολα μυαλά, έτσι. Πώς είναι δυνατόν οι Αμερικανοί να επιτέθηκαν στο Αφγανιστάν και όχι στη Σαουδική Αραβία? Η εύκολη απάντηση είναι ότι ο ηγέτης της Al-Qaeda τότε, ο περιώνυμος, ο γνωστός με την γενιάδα, του οποίου σας διάβασα ένα μήνυμα
πριν λίγο καιρό και τι έλεγε για τους Αμερικανούς, τι κάνουν στη χώρα τους και πώς την καταστρέφουν και πώς μετά λένε εμείς κάνουμε ιερό πόλεμο, προσέξτε, κατά του ιερού πολέμου των Αράβων και των Παστούν, ενώ ουσιαστικά τι θέλαν να κάνουν, να εξαλείψουν τους Παστούν του Αφγανιστάν. Έτσι, άλλη μια αξιόμαχη και καλή φυλή της Ασίας με μερικές καταβολές από τον Μέγα Αλέξανδρο. Λοιπόν, οι Παστούν, μερικοί από αυτούς είναι όντως απόγονοι, ακόμα μέχρι και σήμερα. Υπάρχουν καθηγητές πανεπιστημίου στο Πακιστάν και στο Αφγανιστάν, οι οποίοι βγάζουν έρευνες και το αποδεικνύουν αυτό, ότι οι Παστούν έχουν και έλκουν την καταγωγή τους, εντάξει, από τους στρατιώτες του Μεγάλου Αλεξάνδρου, και οι περισσότεροι, κοίτα να δεις, μοιάζουν με μένα, κοίτα να δεις. Έτσι, εντυπωσιακό. Λοιπόν, αν όλη αυτή η περιοχή, η ενδιάμεση περιοχή, η οποία είναι, τη βαφτίζουμε Βαλκανική, Μεσογειακή και Ευρασιατική, έτσι, αλλά Ευρασιατική δεν πιάνει τις πάνω χώρες της Ευρώπης, αλλά αυτές που είναι χαμηλά στη λεκάνη της Μεσογείου. Αν λοιπόν υπήρχε ένας συμμαχικός αμυντικός σύνδεσμος, δεν θα συνέβαινε αυτό το χάος και το μπάχαλο που συμβαίνει σήμερα. Ούτε στην Παλαιστίνη, ούτε στην Ιεμένη. Η αλήθεια είναι ότι οι Ιρανοί και οι Ρώσοι πού να προλάβουν να πάνε? Πείτε μου εσείς. Γράψτε μου στα σχόλια μετά, όταν θα έχετε δει την εκπομπή πλέον σε δεύτερο χρόνο. Πού να πάνε, πού να πρωτοστείλουν βασικά στρατό? Στην Ουκρανία, στη Συρία, στο Ιράκ, στην Παλαιστίνη δεν μπορούν να στείλουν. Έτσι, είναι no. Λοιπόν, γιατί τα έχουμε πει αυτά, είναι ο σιωνισμός, οι Ισραηλινοί θέλουν ξεκάθαρα πράγματα εκεί, να πάρουν όλη τη γη. Όλοι. Χαρέτς Ισραήλ, το μεγάλο Ισραήλ. Ωραία. Τέλεια. Η Ιεμένη, και φυσικά τώρα πλέον, να ξέρετε, μπαίνει δυνατά αυτό που λέει η Γεωργία, πολλά μέτωπα. Πάρα πολλά μέτωπα. Έτσι. Πολλά μέτωπα στο χάρτη. Πάρα πολλά μέτωπα. Μπουρκίνα Φάσο, κάτω στην Αφρική. Ποια άλλη είναι? Ο Νίγηρας είναι μέσα. Και ο Νίγηρας και η Μπουρκίνα Φάσο είναι μέσα. Διάβαζα φυσικά για τη Σομαλία, δεν το συζητάμε για τη Σομαλία. Πάρα πολλά τα μέτωπα. Και όπως ξέρετε, το Μάλι, φυσικά, το Μάλι, όπως ξέρετε, οι δυτικοί δυστυχώς έχουν προλάβει, έχουν εξαγοράσει με οικονομικούς δολοφόνους τις κυβερνήσεις, έχουν στείλει στρατό και μόλις τώρα έχει μια δεκαετία περίπου που κατάφερε και πάτησε πόδι στην Αφρική η Κίνα μαζί με τη Ρωσία. Έχει μια δεκαετία. Επίσης έχει μια πενταετία περίπου, ίσως και λίγο παραπάνω, που οι Ρώσοι είχαν ξεκινήσει να αναπτύσσουν και αυτοί για πρώτη φορά στην ιστορία την Βάγνερ σε μερικές χώρες εκεί κάτω στην Αφρική. Να ξέρετε, μπορεί να περνάει απαρατήρητη η περιοχή της Αφρικής, αλλά και στην Αφρική, να γνωρίζετε, υπάρχει πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Μεγάλο πρόβλημα όμως έχει και η Ευρώπη. Και μπαίνουμε στα δικά μας τα χωράφια. Ευρώπη. Πήγα στην Ιταλία πρόσφατα. Μπολόνια, Φλωρεντία. Μην είσαι ρατσιστής, Γιάννη. Παντού, δεν θα πω τίποτα, οι άνθρωποι δουλεύανε. Αναφέρομαι φυσικά στους ανθρώπους οι οποίοι είναι από το Πακιστάν. Ξέρετε όλοι ότι έχουμε και στην Ελλάδα μεγάλη παροικία από το Πακιστάν. Χαίρομαι όταν βλέπω ανθρώπους να δουλεύουν, ειδικά όταν είναι με τις οικογένειές τους. Εντάξει. Το να βλέπω όμως 10-10, 50-50, 100-100 να κάθονται στα σκαλοπάτια, είτε στην Πολόνια, είτε στη Φλωρεντία, είτε στο Μιλάνο. Και δεν αναφέρομαι μόνο στους Πακιστανούς. Αναφέρομαι σε κάθε λογής μετανάστες ή λάθρομετανάστες, οι οποίοι απλά μεταναστεύουν για να ληστεύουν και για να κλέβουν τον κόσμο. Εντάξει. Λοιπόν, αυτοί οι άνθρωποι
προσωπικά, για μένα, θα έπρεπε να μην καταφέρνουν να φτάσουν στην Ευρώπη. Το πρόβλημα όμως δεν είναι εκεί. Φτάνουν. Ξέρετε σε ποιες χώρες δεν υπάρχει αυτό το πρόβλημα? Ξέρετε σε ποιες χώρες δεν υπάρχει αυτό το πρόβλημα? Ουγγαρία, προσέξτε, Τσεχία και Σλοβακία. Αναφέρομαι φυσικά το πρόβλημα της μετανάστευσης, έτσι, ή της αθρώας λάθρομετανάστευσης. Τι συμβαίνει εκεί σε αυτές τις χώρες? Γιατί είναι τόσο μα τόσο καλά τα πράγματα? Έχουν μηδενική ανοχή εισρωών. Έτσι. Μόνο αυτοί εκεί, οι τρεις, οι υπόλοιποι όλοι, πριν λίγο τι σας έλεγα για τη Γερμανία? Καταδικάστηκε Τσετσένος για 64 διαφορετικά, δηλαδή το νούμερο είναι τεράστιο. Καταδικάστηκε Τσετσένος για 64 διαφορετικά εγκλήματα στη Γερμανία. Δικάστηκε για να δουν οι Γερμανοί αν θα σταλεί πίσω και τελικά δεν εστάλει. Δεν επαναπροωθήθηκε. Και φυσικά η αξιωματικός, ας πούμε, η οποία έκανε τη συνοδεία, σπάστηκε. Έτσι. Και λέει, κοίτα να δεις, είναι δυνατόν? Είναι δυνατόν? Τώρα, αν πιστεύετε ότι η Ελλάδα είναι χάλια, είστε γελασμένοι. Κάντε μια βόλτα στην Νάπολη, κάντε μια βόλτα στη Ρώμη, αλλά κυρίως κάντε μια βόλτα στην Έσι, στο Έσεν της Γερμανίας, λοιπόν, όπου η λιβανέζικη μαφία είναι μια συγκεκριμένη λιβανέζικη μαφία οικογενειών με πάνω από 10.000 μέλη, ακούτε το νούμερο, ξεπλένει εκατομμύρια κάθε χρόνο, κάνοντας ό,τι μαύρη μπίζνα μπορεί να φανταστεί ο νους σου. Και φυσικά έχοντας καταστήσει την Έσι μία από τις πιο πραγματικά το λέω έτσι, μία από τις πιο δύσκολες πόλεις για να ζήσεις στην Γερμανία. Και όχι μόνο φυσικά. Πρόβλημα έχει και το Βερολίνο, πρόβλημα έχει και το Αμβούργο, πρόβλημα έχει και η πόλη μου, το Χάγεν. Έβλεπα, ας πούμε, πριν από λίγο ένα ντόκου, το οποίο λέγε τι γίνεται στο Χάγεν, πώς κάνουν ξέπλυμα μαύρου χρήματος και εκεί πέρα. Διάφορες οικογένειες κλάνς. Στην Γερμανία έχουν πρόβλημα με τα κλάνς, έτσι, με τις φατρίες, με τις οικογένειες. Γίνεται ένας κακός χαμός. Απάτες, άλλο και αυτό. Οπότε, αν αναρωτιέστε, θα έρθει και εκπομπή για τη Γερμανία, τι γίνεται, παιδιά, θα έρθει. Θα πω κι άλλα σε λίγα λεπτά φυσικά για τη Γερμανία, αλλά θα έρθει εκπομπή για τους φίλους που είναι στην Γερμανία, αποκλειστικά με τα τεκτενόμενα που συμβαίνουν εκεί. Ένα πράγμα θα σας πω μονάχα, ένα πράγμα. 158 ευρώ το έχω γραμμένο την ημέρα, θα το πω και στην άλλη εκπομπή που θα κάνουμε. 158 ευρώ την ημέρα πληρώνει η γερμανική κυβέρνηση για κάθε έναν από τους 4.500 λάθρο παράτυπους που βρίσκονται στο παλιό εγκαταλειμμένο πλέον αεροδρόμιο του Βερολίνου. €158 την ημέρα. Και λέει το ντοκιμαντέρ που άκουσα με πολύ μεγάλη προσοχή πριν από λίγο, 158 ευρώ την ημέρα για τις ανάγκες, αν θέλετε, του εκάστοτε παράτυπου μετανάστη, είναι μία διανυκτέρευση σε ένα γκλάμουρ ξενοδοχείο της Γερμανίας. Βέβαια οι άνθρωποι δεν ζουν σε ξενοδοχείο, ζουν σε κοντέινερ. Προσέξτε, ζουν σε κοντέινερ με κουκέτες για 4 άτομα, περιορισμένοι και σε πολύ δύσκολη κατάσταση. Αλλά
το κόστος της περίθαλψης τους, φαγητό, τα πάντα όλα, ζέστη, κρύο, όλα αυτά, ανθρώπινα δικαιώματα, είναι 158 ευρώ την ημέρα. Στο σύνολο το υπολόγισε ο δημοσιογράφος ότι είναι μισό δισεκατομμύριο το χρόνο. Και έχω φυσικά να πω πολλά για τη Γερμανία με αυτά που συμβαίνουν εκεί. Πάρα πολλά. Έχω κρατήσει πάρα πολύ υλικό. Μισό δισεκατομμύριο. 500 εκατομμύρια ευρώ. Μόνο. Έτσι. Για την διαβίωση αυτών των ατόμων. Κάποιοι από αυτούς θέλουν να τους απορροφήσει η Γερμανία. Μαθαίνουν γερμανικά, μαθαίνουν την ιστορία της, μαθαίνουν αγγλικά, θέλουν. Κάποιοι άλλοι απλά πηγαίνουν και τη βγάζουν στο δρόμο, έτσι, και κλέβουν, ληστεύουν, πουλάνε διάφορες ουσίες και ούτω καθεξής. Έτσι συνηθίζουν οι περισσότεροι από αυτούς να κάνουν, όχι όμως όλοι. Υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι κάνουν ακριβώς το αντίθετο, έτσι. Μορφώνονται, διαβάζουν, μαθαίνουν γερμανικά και θέλουν φυσικά να μπουν στην κοινωνία αυτής της χώρας. Αλήθεια. Το έχετε δει αυτό στην Ελλάδα να συμβαίνει πουθενά? Με τους εδώ? Όχι. Δηλαδή, οι λάθρο που ήρθαν εδώ, οι παράτυποι αυτοί, να κάνουν όλα αυτά τα πράγματα, να μαθαίνουν π.χ. για το 21, τι έγινε το 21, θα μαθαίνουν οι Έλληνες τι έγινε το 21, να μαθαίνουν π.χ. για τον Σοκράτη, τον Πλάτωνα, τον Μέγα Αλέξανδρο, την εκστρατεία του, την Ασία, όλα αυτά. Όχι φυσικά. Έτσι, όχι. Wow. Οπότε, καθίστε λίγο και σκεφτείτε τελικά την δική μου την πρόταση, που ουσιαστικά δεν είναι η δική μου ακριβώς πρόταση, είναι η συνέχεια της μεγάλης ιδέας του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Και ο Μέγας Αλέξανδρος τελικά είχε καταλάβει μάλλον κάτι το οποίο οι σημερινοί Έλληνες δυσκολεύονται να το καταλάβουν, ότι έτσι όπως έκανε την πορεία του προς την Αφρική και την Ασία, Αίγυπτο και Ασία, ότι δεν μπορεί να ήταν μόνο κοινωνικο-οικονομικό το πλαίσιο του που ακολούθησε αυτόν τον πόλεμο, αυτήν τη γραμμή. Μπορεί να ήθελε αυτός ο μέγας στο πνεύμα άνθρωπος να μας δώσει και εμάς τροφή για το μέλλον, να καταλάβουμε πού ανήκουμε, θα έπρεπε να ανήκουμε. Θα έπρεπε να είμαστε η μήτρα αυτών των περιοχών. Θα έπρεπε να είμαστε η πνευματική μήτρα αυτών των περιοχών. Θα έπρεπε με αυτούς τους λαούς, με τους οποίους προφανώς έχουμε περισσότερα κοινά από ό,τι πιστεύουμε. Προσέξτε λίγο. Παραδοσιακά, και αυτά δεν θα σας τα πούνε στις χαζομπούρδελο τηλεοράσεις και στα χαζοκοινωνικά μαγκατζίνς που διαβάζετε, παραδοσιακά οι Έλληνες έχουν περισσότερα πολιτισμικά κοινά στοιχεία με τους αραβικούς λαούς της Μέσης Ανατολής, με τους Αφγανούς, με τους παραδοσιακούς, όχι τους Μογγόλους, τους Χαζάρους της Τουρκίας. Να πω επίσης, όσοι πιστεύετε ότι οι Τούρκοι είναι καθυστερημένοι, αμόρφωτοι και ότι κάθε μέρα σηκώνουν το πρωί και θέλουν να μας κατασπαράξουν, ότι αυτό δεν ισχύει. Δεν ξέρω γιατί έχει κολλήσει αυτή η ιδέα. Αν πάτε στην Κωνσταντινούπολη και γνωρίσετε 20χρονα και 25χρονα παιδάκια, είναι ακριβώς όπως οι Έλληνες. Ακριβώς. Κουλτούριαρέοι, μουσική, χορός, ταξίδια, ξένες γλώσσες. Και πες, τι είναι αυτή τώρα? Φυσικά θα συναντήσεις και τους Χαζάρους, φυσικά θα συναντήσεις και τους άλλους που είναι οι τέτοιοι. Έχουν και από αυτούς τους γκρίζους λύκους. 5-10% όμως είναι. Αλλά θα δεις ότι οι 7 με 8 στους 10 έχουν πάνω κάτω τα ίδια χούγια. Μέχρι και η λέξη χούι νομίζω πως δεν είναι ελληνική ή είναι κριτική.
Έχουν τα ίδια χούγια, έχουν τα ίδια ένστικτα, έχουν το ίδιο φιλότιμο με εμάς τους Έλληνες. Και όχι μόνο οι Τούρκοι. Όχι μόνο οι Τούρκοι. Έτσι, το ίδιο ισχύει και για τους Κούρδους, το ίδιο ισχύει και για τους Ιρανούς, το ίδιο ισχύει και για το Λίβανο και για την Ιορδανία. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι, αν πρωτοπάς στο σπίτι τους, το πιο πιθανό είναι να σου βγάλουν να φας περισσότερα από ό,τι θα φάνε οι ίδιοι. Πες. Τι, έτσι είναι. Περισσότερα από ό,τι θα φάνε οι ίδιοι. Το ψυγείο τους, ρε, μπορεί να είναι άδειο. Μαγαμάδες. Τώρα από τη συγκίνησή μου δεν θέλω να γελάω. Το ψυγείο τους και τα ντουλάπια τους μπορεί να είναι άδεια. Αυτοί μέσα σε 10 λεπτά, 20 λεπτά, και οι Αιγύπτιοι είναι μέσα, και αυτοί είναι έτσι. Θα σου έχουν στρώσει, θα σου έχουν βγάλει φαγητό, θα σου έχουν βγάλει το τσαγάκι σου, ό,τι έχουν θα στο φιλέψουν. Ποιος Ευρωπαίος είναι έτσι, βρε? Αυτή είναι η αλήθεια. Ξανασκέψου λοιπόν, Έλληνα, πού ανήκεις. Για ξανασκέψου μια φορά πού ανήκεις, τι χώρους χορεύεις, κυκλικούς, τσιφετέλια, όλα αυτά, οι ρυθμοί, όλα αυτά. Μας τα κόλλησαν αυτά οι Τούρκοι. Άσε μας τώρα. Μια χαρά οι Έλληνες ήταν πάντα χορευταράδες. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω? Ότι οι Βαλκάνοι και η αποδόμερια Μέση Ανατολή έχουμε πολλά κοινά πολιτισμικά στοιχεία άσχετα με τους Ευρωπαίους. Κοίτα λίγο, άσχετα με τους Ευρωπαίους, άσχετα. Δεν κολλάμε με τους Ευρωπαίους πουθενά σε όλα αυτά. Προσέξτε, ούτε με τους Ιταλούς. Τι? Ούτε με τους Ιταλούς. Ούτε καν. Ούτε με τους Ιταλούς. No. Η Ελλάδα είναι το όριο. Πάντα η Ελλάδα ήταν το όριο. Έχουμε και ευρωπαϊκή κουλτούρα, ή τουλάχιστον, έχουμε και μεσανατολίτικη νοοτροπία και κουλτούρα, και πρέπει να είμαστε υπερήφανοι που την έχουμε, γιατί αυτά είναι στοιχεία τα οποία, προσέξτε, είτε τα είχαμε είτε μας τα κληροδότησαν, είναι καλά στοιχεία. Το να είσαι δηλαδή φιλόξενος και να καλοδέχεσαι τους ανθρώπους, όχι μόνο τους ξένους, όλους στο σπίτι σου, είναι ένδειξη πολιτισμού. Το να βγάζεις τα παπούτσια σου έξω από το σπίτι του άλλου είναι ένδειξη σεβασμού και ένδειξη καθαριότητας. Σέβομαι σαν ιερό το σπίτι σου και βγάζω τα παπούτσια μου για να μην σου λερώσω το σπίτι το οποίο η γυναίκα σου καθάρισε. Και με την ίδια νοοτροπία μπαίνουν και στο τέμενος να προσευχηθούν. Αμάν! Τι κακοί άνθρωποι! Τι κακοί άνθρωποι! Ναι, έτσι είναι. Ξέρω σε μερικούς δεν αρέσουν αυτά. Άσφαγε. Ξέρω σε μερικούς δεν αρέσουν αυτά. Εντάξει. Αλλά νομίζω πως ο Μέγας Αλέξανδρος κάτι παραπάνω ήξερε από εσένα και από μένα. Σίγουρα κάτι παραπάνω ήξερε. Αντιθέτως, στην Ευρώπη, αν πέσεις κάτω στο πεζοδρόμιο και λιποθυμήσεις, το πιο πιθανό σενάριο είναι να μην σε δώσουν καν σημασία. Μπορεί να είσαι κάτω και μετά από λίγη ώρα, θα πάρουν τηλέφωνο την αστυνομία ή το Krankenwagen. Ναι, εδώ κάποιος έχει πέσει κάτω. Ναι, βοηθήστε τον λίγο αν μπορείτε. Εγώ φεύγω στο σπίτι μου. Μη με σκοτώσει κιόλας. Ωραία. Γελάσαμε. Αλλά, φάτσετ, συμπέρασμα, μένει
ότι ο Μέγας Αλέξανδρος δεν έκανε τυχαία αυτή την εκστρατεία. Δεν πήρε τυχαία αυτές τις περιοχές. Δεν πήγε προς Δυσμάς. Θα μου πεις, δεν ήταν απειλή τόσο πολύ η Δύση. Δεν έχει σημασία. Δεν έχει σημασία. Έπρεπε αυτή όλη η περιοχή να σιγουρευτεί, να πέσει σε καλά χέρια. Το τι έκαναν μετά οι επίγονοι, οι διάδοχοι, εντάξει, να κάνουμε. Τόσο μπορούσαν οι άνθρωποι, τόσο έκαναν. Έτσι. Τόσο μπορούσαν, τόσο έκαναν. Το μόνο σίγουρο είναι ότι δυστυχώς αυτή η ενδιάμεση βαλκανική μεσογειακή δύναμη που ευαγγελιζόμαστε μερικοί δεν θα υλοποιηθεί δυστυχώς ποτέ. Πρώτον, γιατί δεν υπάρχει ανάλογη πολιτική βούληση με την καμία. Δεύτερον, επειδή οι λαοί είναι πάρα πολύ δυστυχώς απομακρυσμένοι μεταξύ τους και σε αυτό μεγάλο μερίδιο ευθύνης έχουν οι θρησκείες. Αυτό που όλος τυχαίως έγραψε ο φίλος μας ο Αντώνης, τους κάνει θρησκεία να ξεχωρίζουν τους ανθρώπους και το χρώμα φυσικά. Νομίζω, Αντώνη μου, έτσι, το είπες πριν καν προλάβω να το πω εγώ, αλλά βλέπεις με πιάνεις πλέον εσύ, λες και είσαι στο μυαλό μου μέσα. Λοιπόν, τώρα, πώς θα ήθελα να κλείσει, ναι, αυτό που γράφει ο Χρήστος, ότι έτσι μας κατάντησαν. Ναι, γιατί, να το πω και αυτό λιγάκι πριν κλείσουμε, οι αρχαίοι Έλληνες ήξεραν και γνώριζαν τους γύρω-γύρω λαούς τους. Να το ξέρετε αυτό. Δεν ήταν άσχετοι ούτε με τους Ιεμενίτες. Δείτε λίγο πόσα κριτικά κεραμικά έχουν βρεθεί στην Ιεμένη. Ούτε τους Μεσοποτάμιους, ούτε τους Εβραίους, ούτε κανέναν. Όλους τους ήξεραν οι αρχαίοι Έλληνες. Όλους τους ήξεραν και με όλους είχαν σχέσεις. Τώρα, πώς γίνεται ξαφνικά οι σημερινοί Έλληνες από το πουθενά να έχουν τραβήξει χ? Δεν ξέρω, πραγματικά αυτό είναι θέμα προπαγάνδας. Μπορεί και να είναι. Πώς έχουν λοιπόν, αυτό που λένε και οι Αμερικανοί, draw the conclusion, πώς έχουν τραβήξει λοιπόν, έτσι, πώς έχουν βγάλει το συμπέρασμα ότι δεν κολλάμε με τους Μεσανατολίτες και με τους Βαλκάνιους, είναι εντυπωσιακό. Είναι κάτι το οποίο, Χρήστο και Γεωργία, πραγματικά το λέω με εκπλήσει πάρα πολύ. Και Βαλκάνοι είμαστε και μεσανατολιτικό στοιχείο έχουμε, προσέξτε, και αιγυπτιακές επιρροές έχουμε, άσχετα μερικοί το παίζουν τρελίτσα, και ρωμαϊκές επιρροές έχουμε, άρα και ευρωπαϊκές. Μπορεί να είναι μετρημένες. Δεν λέω. Δεν έχουμε. Δεν έχουμε. Α, δεν έχουμε. Δεν έχουμε. Δεν έχουμε. Πώς εξηγούνται τόσα πολλά ελληνοποιημένα ιταλικά ονόματα? Δεν έχουμε. Είστε σίγουροι ότι δεν έχουμε? Θέλω σχόλιο γι' αυτό. Κάτω στα σχόλια. Μόλις λήξει η εκπομπή και την δεις κονσέρβα. Πώς γίνεται και έχουμε τόσα πολλά ελληνοποιημένα ιταλικά ονόματα στην Ελλάδα? Από πού προήλθαν αυτοί? Από τους Ιππότες, από τους Ναΐτες, από τους Γενοβέζους, από την Ρωμαϊκή ακόμα κατοχή, από την Οθωμανική Αυτοκρατορία και μετά? Από πότε τους έχουμε αυτούς εδώ πέρα στην Ελλάδα? Μήπως τους έχουμε εδώ από το 146 π.Χ.? Δεν απαντάτε, βλέπω, έτσι. Στο live chat τίποτα. Τίποτα. Σιωπή, μούγκα. Έτσι είναι όμως. Κάθεστε λίγο να το σκεφτείτε αυτό. Πάρα πολλά ονόματα που είναι ελληνοποιημένα. Δεν χρειάζεται δηλαδή τώρα να τα αναφέρω. Και γνωστά ονόματα στην πολιτική σκηνή. Και γνωστά ονόματα ειδικά στη δημοσιογραφία. Γιατί έχουν πολύ παρλάρε οι Ιταλοί. Παρλάρε.
Έχουν πολύ παράρε. Οπότε είναι λογικό να γίνονται δημοσιογράφοι και μετά βλέπεις τα ονόματά τους που είναι ιταλικά ουσιαστικά, ελληνοποιημένα. Έτσι. Επίσης, πολύ καλή παρατήρηση του Χρήστου του Κοδοπάνου. Έχουμε πολλούς οι οποίοι είναι Καταλανοί. Παιδιά, να ξέρετε, είμαι Καταλανός. Εγώ είμαι Βάσκος. Το κρύβω 5 χρόνια τώρα. Χρήστο, βγήκε η αλήθεια. Δεν υπάρχει. Λοιπόν, σωστά. Και πολλοί ισπανικής καταγωγής, οι οποίοι έχουν ελληνοποιήσει το όνομά του. Να φέρω ένα παράδειγμα δυνατό. Ο Ράλης, οι Ράλιδες. Γιατί ειδικά στην Αθήνα φυσικά θα βρούμε πολλά αρβανίτικα ονόματα, πάρα πολλά, έτσι, Αρβανίτες ίσον Έλληνες πελασγοί όμως, όχι Αλβανοί, άλλο Αλβανοί. Λοιπόν, αρβανίτικα, ισπανικά, ιταλικά. Ράλης, λοιπόν, Ραούλ. Και έγινε Ράλης. Κολέτης. Κολέτη. Μην αρχίσω τώρα, είναι ατελείωτα. Τζανικέτα. Λέει τώρα, προσέξτε, αυτό είναι ελληνικό το όνομα. Όνομα, νομίζω στη Σικελία. Τζανικέτα. Γιαννακίδης. Τζανικέτα. Καταπληκτικό. Αλλά οι Ράλιδες υποτίθεται πως ήτανε ισπανικής καταγωγής Ραούλ και στη συνέχεια έγιναν Ράλιδες. Πάρα πολλοί επίσης Έλληνες. Αυτό δεν μας αρέσει, μην το πεις. Πρέπει να το πω, δεν γίνεται. Πάρα πολλοί Έλληνες είναι, you guess it, Οθωμανικής καταγωγής. What? What? Yes. Γιατί είναι και σχιστομάτιδες, πολλοί σχιστομάτιδες, όχι λίγο, πολλοί, και το επώνυμό τους τους προδίδει όμως. Και μαύροι είναι, όχι όπως εγώ, μαύροι, πιο σκούροι. Και έχουν και πιο πλούσια γενιάδα, μαύρη γενιάδα. Επίσης βρίσκουμε πολλούς Αιγύπτιους. Yes, στην Πελοπόννησο. Επίσης υπήρξε πάρα πολύ μεγάλη ανάμειξη, λέμε μεγάλη ανάμειξη, δεν λέμε ότι είναι οι ίδιοι, στην Κρήτη. Επίσης, στο Ιόνιο και στα νησιά, πάλι οι Βενετσιάνοι, οι Γενοβέζοι και λοιπές Ιταλικές ποιότητες, οι οποίες απίκησαν αυτά τα νησιά. Εντάξει. Εντάξει. Οπότε υπάρχουν και στην Ελλάδα. Είναι μερικές εκατοντάδες, μπορεί και μερικές χιλιάδες, όχι πάνω από 10.000, σίγουρα. Δεν είναι πάνω από 10.000, είναι 5, 6, 10.000. Οι Οθωμανοί, οι οποίοι ελληνοποιήθηκαν και φαίνονται από πολλά στοιχεία. Τους ξεχωρίζει από 1 χιλιόμετρο. Επώνυμο, πρόσωπο, εμφάνιση, εντάξει. Στοιχεία προσώπου ξεχωρίζουν. Λοιπόν, κάπως έτσι, με χαμόγελο και με θετική ενέργεια, θα κλείσουμε αυτήν την εκπομπή. Είχε τα θετικά της, είχαμε και τα ευτράπελα, είδαμε και για τον Τσετσένο στη Γερμανία, ο οποίος έκανε 64 εγκληματικές ενέργειες και δεν απελάθηκε ποτέ. Θα ήθελα να δω πώς θα αντιδρούσαν οι Έλληνες σε παρόμοιο συμβάν εδώ. Φερρυπίν,
Γεωργιανός ή Καζακστανός να κάνει, ας πούμε, τέτοιο πράγμα, θα ήθελα πολύ να δω πώς περίπου θα αντιδρούσε η ελληνική κοινωνία. Χωρίς να θέλω φυσικά να δώσω κάποιο στίγμα για αυτούς τους λαούς. Μπορώ να πω και Αρμένιος και Γερμανός και Ιταλός, έτσι. Αλλά είναι πάλι ένα στοιχείο το οποίο θα το αναφέρω φυσικά και σε επόμενη εκπομπή, όπου θα μιλήσουμε αποκλειστικά για αυτά εδώ που συμβαίνουν τώρα στην Γερμανία. Και είναι πάρα πολλά, και στις επόμενες εκπομπές θα καταλάβετε ότι οτιδήποτε σκάει μύτη στην γειτονιά της Γερμανίας, στη συνέχεια έρχεται και εδώ, απλά λίγο αργοπορημένα. Κάντε λοιπόν ένα like πριν τελειώσει η εκπομπή, εγγραφείτε στο κανάλι και φυσικά κοινοποιήστε ελεύθερα αυτήν την άκρως ενδιαφέρουσα εκπομπή, άποψή μου. Να είστε όλοι καλά, συνεχίστε να παρακολουθείτε το κανάλι της Θετικής Ντόπας. Καλή συνέχεια σε όλους, εύχομαι ένα όμορφο βράδυ. Καλή νύχτα, γεια σας.